κάψετε σε κάποιο να δει. Εδώ κοντά μένετε? Πολύ. Ακούστε, μόλις αγόρασα ένα αεροπλάνο και θα το δοκιμάσω το πρωί. Θέλετε να έρθετε μαζί μου? Δεν θα κομμάτι να πούμε. Το πρωί τι ώρα? Ό,τι ώρα σας βολεύει. Περνάς καλύτερα τώρα? Ναι, πολύ. Μόνο που δεν έχω γνωρίσει ακόμα τον οικοδεσπότη. Εδώ δίπλα μένω και ο άνθρωπος αυτός, ο Γκάτσμπι, έστειλε να συμφέρεται με μια πρόσκληση. Εγώ είμαι ο Γκάτσμπι. Τι? Συγχωρείτε. Νόμιζα πως το ξέρατε. Δεν είμαι τόσο καλός οικοδεσπότης που θα φοβάμαι. Αν χρειαστείς κάποια πρέσβα, θα σας δω αργότερα. Ποιος είναι? Εσύ ξέρει. Κάποιος με το όνομα Γκάτσμπι. Από ποιο μέρος εδώ? Και με τι ασχολείται? Τώρα εσύ ξαψαχνίζεις το πρόσωπο. Κάποτε μου είπε ότι σπούδασε στην Οξφόρδια και δεν το πιστεύω. Γιατί όχι? Δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι πήγε ποτέ εκεί. Πάντως δεν είναι ανοιχτά πάρτι. Και εμένα μου αρέσουν τα ανοιχτά πάρτι. Είναι χαλαρά. Στα κλειστά πάρτι δεν έχεις καμία τέτοια στιγμή. Με συγχωρείτε. Κι εμείς Μπέικερ. Με συγχωρείτε. Αν ο κύριος Γκάτσμπι δεν μπορούσε να συνεχίσει ιδιαιτέρως. Εμένα. Μάλιστα. Πριν από λίγο άκουσα κάτι εξαιρετικό. Πόση ώρα είναι μέσα? Μια ώρα περίπου. Ήταν πράγματι καταπληκτικό. Ορκίστηκα να μην του πω σε κανέναν. Σε παρακαλώ, έλα να με δεις. Θα με βρεις στο κατάλογο. Και μην ξεχνάτε ότι αύριο το πρωί στις 9 σας περιμένω για την δοκιμή. Φιλαδέλφια, σου τηλέφωνο. Εντάξει, σε λίγο.